Κυριακή σήμερα, ψήνουμε οικογενειακά, πιστοί στο μένοντα σπίτι. Εμείς είμαστε στον κήπο μας και θα σας δείξω μία γρήγορη μαρινάδα για κυρινό κοντοσούβλι, η οποία όμως είναι πάρα πολύ δυνατή και είναι ό,τι πρέπει για τέτοιες περιπτώσεις που θέλουμε να κάνουμε κάτι γρήγορα. Πάμε να τα δούμε όλα αυτά. Γεια και χαρά, καλή μας φίλοι. Είμαι ο Γιώργος Μαλιώρας. Μαζί με τον αδερφό μου Ανδρέα κατασκευάζουμε πισταριές και φούρνους. Το πάθος μας για το ψήσιμο και το μαγείρεμα είναι μεγάλο και το μοιραζόμαστε μαζί σας. Μέσα από το κανάλι μας στο YouTube Grill Philosophy, αλλά και τη σελίδα μας στο Facebook Greek BBQ Club. Ελάτε στην ομάδα του Facebook του Grill Philosophy, όπου έχουμε μαζευτεί πάρα πολλοί ψήστες και ανταλλάσσουμε απόψεις. Σας περιμένουμε. Καλά ψησίματα σε όλους. Λοιπόν, για να δούμε τι θα χρησιμοποιήσουμε. Εγώ έχω 2 κιλά κρέας χοιρινό και συνήθως βάζω κιλότο και νεφραμιά. Αλλά είναι πολύ καλό και από λαιμό. Εδώ πέρα έχουμε μία σύνθεση μπαχαρικών από πιπέρι, κόλιανδρο, κίμινο και σκόρδο σκόνη και αλάτι φυσικά. Με αυτά τα 5 υλικά θα κάνουμε μια πολύ δυνατή μαρινάδα. Ακριβώς για τη συνταγή θα μάθετε στο παρακάτω link που είναι στην περιγραφή. Εδώ θα σας δείξω τη διαδικασία. Το κρέας το κόβουμε σε αυτό εδώ το μέγεθος για να κάνω μικρά κοντοσούβλια. Αν θέλετε μεγάλα κοντοσούβλια θα το κόψετε σε πιο χοντρά κομμάτια. Λοιπόν, πάντοτε τα μπαχαρικά που χρησιμοποιώ είναι σε κόκκους, όπως είναι ο κόλιανδρος. Για 2 κιλά θα χρησιμοποιήσω 4 γραμμάρια κόλιανδρο, 3 γραμμάρια πιπέρι μαύρο και κίμινο. Λοιπόν, αυτά θα τα χτυπήσω όλα μαζί στο γουδί για να βγάλουν έτσι το άρωμά τους. Να προτιμάτε να έχετε μπαχαρικά σε κόκκους, όσα είναι σε κόκκους, γιατί έτσι δεν χάνουν το άρωμά τους και όταν τα συντλίβετε σε γουδί, το άρωμα που θα πάρετε θα είναι φανταστικό. Χτυπήστε καλά μέχρι να βγάλουν τα μπαχαρικά όλο τους το άρωμα. Τέλειο άρωμα. Εδώ θα προσθέσω και 15 γραμμάρια για κάθε κιλό, δηλαδή 30 γραμμάρια αλάτι θαλασσινό. Χρησιμοποιώ καλό αλάτι θαλασσινό, αλάτι βράχων ή ανθό αλατιού. Θα προσέξετε πως σε όλες μου τις συνταγές δεν βάζω την ίδια ποσότητα αλατιού. Είναι θέμα της γεύσης που θέλω να δώσω, γιατί μην ξεχνάμε πως το αλάτι είναι το πιο βασικό ενισχυτικό γεύσης. Η ποσότητά του πρέπει να μπαίνει με ακρίβεια και κάθε φορά θα μας δίνει και διαφορετικό αποτέλεσμα. Αυτό έχει να κάνει και με τη σύνθεση των μπαχαρικών. Γι' αυτό μη σας φανεί παράξενο πως άλλες συνταγές βάζω 12 γραμμάρια στο κιλό, σε άλλες 15 και έχω φτάσει και μέχρι 17. Είμαστε έτοιμοι. Πάμε να τα προσθέσουμε στο κρέας. Λοιπόν, μέσα στα μπαχαρικά πρόσθεσα και σκόρδο, σκόνη και γκρανουλέ, όχι το πολύ λεπτό δηλαδή. Είναι βασικό το σκόρδο. 3 γραμμάρια στο κιλό, 6 γραμμάρια για εδώ που έχω 2 κιλά κρέας. Προσθέτω τα μπαχαρικά πάντοτε σταδιακά. Προσθέτω και ανακατεύω. Με αυτόν τον τρόπο έχουμε πιο ομοιόμορφη κατανομή αλατιού και μπαχαρικών. Δεν θα πάνε δηλαδή σε ένα σημείο και μετά να τα ανακατεύουμε συνέχεια και συνέχεια για να μπορέσουν να μοιραστούν τα μπαχαρικά παντού. Τα βάζω σε 2-3 δόσεις. Αν είναι περισσότερο το κρέας και σε περισσότερες δόσεις. Βλέπετε τώρα, φαίνεται καθαρά πώς γίνεται η ομοιόμορφη κατανομή. Αν τα είχα ρίξει όλα εδώ πάνω, θα έπρεπε να τα ανακατέψω πάρα πολλές φορές και πάλι ομοιόμορφα δεν θα πηγαίνανε. Ανακατέψτε καλά, κάνοντας και λίγο μασάζ στο κρέας.
Αυτή η μαρινάδα δεν περιέχει καθόλου υγρά, ούτε λάδια. Επειδή έχουμε αλατίσει πριν το ψήσιμο, καλό είναι να παραμείνει το κρέας με το αλάτι τουλάχιστον 2 ώρες. Εγώ θα τα αφήσω 3 ώρες και μετά θα το ψήσω. Ώσπου να ανάψει φωτιά, με τον τρόπο που έχω δείξει πάρα πολλές φορές, έχω όλο το χρόνο για να σουβλήσω. Λοιπόν, ξεκινάμε πάντα από κομμάτια τα οποία έχουν λίπος και το βάζουμε προς τα έξω. Καλό είναι να κάνουμε ομοιόμορφη κατανομή του λίπους, να υπάρχει ψαχνό λίπος δηλαδή. Το ομοιόμορφο σούβλισμα είναι βασικό για να έχουμε ομοιόμορφο ψήσιμο. Και τελειώνουμε με λίπος προς τα έξω. Αυτό είναι το κοντοσούβλι μας, ομοιόμορφο, και είναι έτοιμο για τα κάρβουνα. Κατά τον ίδιο τρόπο θα κάνετε όλα τα κοντοσούβλια. Σε λίγο θα είναι έτοιμα και τα κάρβουνα. Τα κάρβουνα είναι έτοιμα και θα τα απλώσουμε. Όσα δεν έχουν ανάψει καλά, τα βγάζουμε στην άκρη. Εκπέμπουν πάρα πολύ μεγάλη θερμότητα, γι' αυτό καλό είναι να τα σταυτώσω. Δεν χυτεύονται το χέρι μου για να τα απλώσω. Θα σταχτώσω λίγο, κυρίως εδώ στη μέση, γιατί έχει πολύ δυνατή φωτιά, επειδή εκεί πέρα ακριβώς στη μέση έχουν ανάψει τα κάρβουνα. Λοιπόν, και ξεκινάμε το ψήσιμο. Τελειώσαμε? Όχι. Έχουμε και τα λαχανικά μας. Μπρόκολο. Έχω πει πάρα πολλές φορές, εμείς το εφαρμόζουμε, με τα ψητά σας να τρώτε ομές ή ψητές σαλάτες. Και πάντα να είναι εποχής. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ομαλή περιστροφή για ομοιόμορφο ψήσιμο. Και βέβαια τα κοντοσούβλια είναι για το ψήστη ό,τι πρέπει, γιατί ψήνει ξεκούραστα και δίνει και μοναδικές γεύσεις. Θέλουν σχετικά δυνατή φωτιά όταν είναι σε αυτό το μέγεθος. Έχω σταχτώσει ελάχιστα στο κέντρο, γιατί όπως είπαμε εκεί πέρα ανάβουν τα κάρβουνα και είχε πάρα πολύ δυνατή φωτιά.
Έχουν πάρει πάρα πολύ ωραίο χρώμα, υπέροχο. Έτσι θέλουμε να πάρουν γρήγορα χρώμα απ' έξω, να ψηθούν από μέσα και να παραμείνουν ζουμερά. Αυτό το πετυχαίνουμε όταν έχουμε δυνατή φωτιά και είμαστε και κοντά στη φωτιά. Ήρθε η ώρα να πάρουμε και μια θερμοκρασία, γιατί είναι έτοιμα σχεδόν. Πάντα κοιτάζω όμως. Γύρω στους 60 βαθμούς. Είναι αυτό που είναι πιο πίσω από όλα τα άλλα. Η θερμοκρασία στα άλλα είναι λίγο παραπάνω. Είναι 65 βαθμούς. Θα πάρουμε και εδώ. Βλέπετε 67, 68, ανεβαίνει. Είμαστε σχεδόν έτοιμοι. Θέλουμε 65 με 70 βαθμούς και να έχουν πάρει ωραίο χρώμα εξωτερικά. Όπως τώρα. Σε λίγο βγαίνουν. Είναι έτοιμα. Έχουν πάρει πολύ ωραίο χρώμα εξωτερικά και μέσα είναι πολύ καλά ψημένα. Θα αφήσω για λίγο ακόμα τον μπρόκολο να ψηθεί, γιατί δεν είναι έτοιμο. Ώσπου να ξεκουραστούν λίγο θα είναι έτοιμο και το μπρόκολο. Πάμε να τα σκυπάσουμε. Θα τα αφήσουμε εκεί για 6-7 λεπτά. Είναι έτοιμα για κόψιμο και σερβίρισμα. Φαίνεται ότι έχει ψηθεί πάρα πολύ καλά μέσα, ζουμερά, και έχουν πάρει πάρα πολύ ωραίο χρώμα. Και τώρα ήρθε η ώρα της δοκιμής. Θα μου πείτε πώς κρατήθηκα τόση ώρα. Ένας Θεός ξέρει. Πραγματικά τέλεια γεύση. Είναι ένα πραγματικά δυνατό χοιρινό κοντοσούβλι και σας το συνιστώ ανεπιφύλακτα. Πάω τώρα να το μοιραστώ με την οικογένειά μου. Καλά ψησίματα σε όλους.